Το μικρό και ευλογημένο τούτο χωριό που λέγεται Πλάτανος έσμιξαν αντάματα το ερνά με τα παλιά. Έσμιξε το μέλλον με το παρελθόν. Έσμιξε η ελπίδα της νιώτης με τη σοφία των περασμένων. Απόψε μας μίλησαν τα παιδιά με την κρυστάλλινη, καθάρια, αληθινή φωνή. Την πήρε ο καθάριος αέρας του Πλατάνου. Πυροβόλησε στη γύρω πλάση. Μετά την ξαμόλυσε στα χωριά, στις πολιτείες και σ' όλον τον κόσμο. Και οι μεταλεγόμενα τα παιδιά και με τα δρόμενά τους απόψε μας διαβεβαίωσαν πως με μεγάλο μεράκι, με αξιάδα σκάβουν ασταμάτητα τούτο το χώμα το μυρωμένο της φυλής τους. Δεν λησμόνησαν τις ρίζες του τόπου τους. Δεν λησμόνησαν τους θρύλους, τα παραμύθια, την πίστη, την Άγια γλώσσα τους. Δεν λησμόνησαν την ιστορία και τη ρωμιοσύνη τους. Έσκαψαν όσο μπόρεσαν τον τόπο του Πλατάνου, μάζεψαν, σύναξαν ότι μπόρεσαν από το μυροβολημένο τούτο χώμα και απόψε μας τα παρουσίασαν όλα αυτά. Γιατί ξέρουν τα παιδιά ότι χωρίς αυτά θα είναι νεκρά και αποθαμένα. Εμείς, οι μεγαλύτεροι όμως, δυστυχώς, πετάμε τα άξια παλιά. Πετάμε το παρελθόν μας χωρίς να το καταλάβουμε. Και μη μου πείτε πως αυτό δεν είναι αληθινό. Γιατί ποιος από μας και πρώτη και καλύτερη εγώ δεν πετάξαμε το σκαλιστό μπουφέ της βελιάς, τα χειροποίητα ντουλάπια και τραπέζια, τάχα ότι δεν μπορούσαμε να τα καθαρίσουμε. Μη μου πείτε ποια νοικοκυρά από μας και πρώτη και καλύτερη εγώ δεν πετάξαμε στα σκουπίδια ή δεν χαντακώσαμε, καταχαντακώσαμε στα βαθιά ντουλάπια μας τα κάτασπρα κοφτά της γελιάς, τα χράντια, τις σκούντες, τα χιλιοτραγουδισμένα και εντύματά της που στα ξενύχτια του χειμώνα, στα νυχτέρια με την κακοκαιριά στις σχόλες η γιαγιά δεν τραγουδούσε και δεν κεντούσε τα τραγούδια της αγάπης και του έρωτα, τα τραγούδια της φαρμακερής ξενιτιάς, τα τραγούδια του πόνου, τα τραγούδια του σκληρού πολέμου και όλα αυτά τάχα γιατί δεν ήταν πρακτικά και δεν μας είναι βολικά. Αδέλφια, η παράδοση είναι το παν για ένα έθνος. Η παράδοση είναι η ρίζα του κράτους, του έθνους, της φυλής του γένους και αυτή κρατάει και δεν διαλύεται. Η παράδοση είναι για τον άνθρωπο το παν. Το σήμερα και το αύριο είναι στενά δεμένο με το χθες. Το σήμερα τρέφεται από το χθες και το αύριο και τα μενούμενα τρέφονται από το σήμερα. Πρέπει λοιπόν όλοι μας να δώσουμε την ψυχή μας να διατηρήσουμε την παράδοση. Και όταν πετάμε όλα αυτά τα άξια των παππούδων μας και των γιαγιάδων μας, πετάμε την ίδια την ψυχή τους, την ίδια την ολάκερη ζωή τους. Όμως η δικιά μας η φυλή είναι μια φυλή ξέχωρη από όλες τις φυλές του κόσμου. Ό,τι και να κάνουμε εμείς οι Έλληνες, έχουμε πάντα το μεγαλείο μας. Το γένος μας είναι πραγματικά ένα μεγαλείο. Το γένος μας κρύβει μέσα θεϊκό μαρτύριο. Γι' αυτό αδέλφια, μη φοβάστε την κοσμοχαλασιά που γίνεται σήμερα γύρω μας. Μην τρομάζετε όσες κρίσεις διάφορες μας δημιουργήσουν τα ανθρωπάρια του γύρω κόσμου. Το γένος μας δεν υπάρχει περίπτωση να χαθεί.
Όσο και να θέλουν να μας το χαλάσουν, εμείς θα το αναγεννάμε από τη στάχτη. Η Ελλάδα έζησε, θα ζήσει, ζει και θα ζήσει. Πρώτα γιατί το θέλει ο Θεός και μετά γιατί το θέλουμε εμείς, οι ηρωικοί Έλληνες, τα ηρωικά Ελληνόπουλα και οι αδάμαστες ψυχές των Ελληνίδων. Δεν θα πεθάνει ποτέ ο Σωκράτης, ούτε ο Πλάτωνας, ούτε ο Αριστοτέλης. Δεν θα πεθάνουν ποτέ οι ήρωές μας, του έθνους μας. Δεν θα πεθάνουν ποτέ οι Άγιοι μάρτυρές μας. Ζουν και θα ζήσουν. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο, γιατί αρκετά απόψε με αυτή την εκδήλωσή μας θέλαμε να δώσουμε την ψυχή μας, να κάνουμε κατάθεση ψυχής σε εσάς. Όμως, χωρίς να το καταλάβουμε, η ώρα πέρασε, είναι αρκετά και θα πάω σε ένα πολύ βασικό, που για μένα είναι το πιο βασικό απόψε. Εδώ κρατάω στα χέρια μου ένα χαρτί. Αυτό το χαρτί μου το δώσανε τα παιδιά πριν από λίγο. Πρώτη το διάβασα εγώ. Στην αρχή χάρηκα πάρα πολύ. Μετά συγκινήθηκα και δάκρυσα. Έμεινα για λίγο σιωπηλή. Θάμαξα το μεγαλείο της φυλής μας. Ύστερα συλλογίστηκα και άρχισα να ψελίζω. Γλυκιά μου πατρίδα, αγαπημένη μου Ελλάδα, θα είσαι πάντα το φως του κόσμου με τέτοια παιδιά. Σας διαβάζω τώρα τι ακριβώς γράφουν εδώ τα παιδιά. Λένε: πρώτο γυμνάσιο Αλμυρού. Οι μαθητές του πρώτου γυμνασίου Αλμυρού απόψε στις 22 Ιουνίου 2014 από τον παλαιό Πλάτανο με τα ίδια ακριβώς λόγια που υποσχόταν ο παππούς και οι παλαιότεροι. Ο λόγος μου συμβόλαιο. Υποσχόμαστε πως θα διατηρήσουμε την ελληνοορθόδοξη παράδοση και τα στοιχεία του λαϊκού μας πολιτισμού και θα τα παραδώσουμε επάξια στις επόμενες γενναίες για να μην σβήσει ποτέ το κερί της παράδοσης. Οι μαθητές του πρώτου γυμνασίου Αλμυρού. Δεν είναι τάχα τούτο κατάθεση ψυχής των παιδιών μας. Δεν είναι τάχα τούτο μεγαλείο. Δεν είναι τάχα τούτο δύναμη ψυχής. Δεν είναι τάχα τούτο αρετή και τόλμη των παιδιών μας. Αυτή τη στιγμή μοναχά ένας λόγος βγαίνει από το στόμα μας. Παιδιά μας, σας ευχαριστούμε και σας αγαπούμε. Είστε η Ελλάδα μας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Αποστολία, τα λόγια τους και τα λόγια της συμβόλαιο για όλους μας. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε εδώ.